Ονομάζομαι Μαρία Πίκουλου. Έχω τελειώσει κομφισιέρ στο Παρίσι της Γαλλίας και σήμερα θα σας δείξω τον τρόπο που γεμίζουμε το American Style Cookies. Ωραία, για αρχή θα βάλουμε το φούρνο στα 20 λεπτά στους 180 βαθμούς. Θα ζυγίσουμε το βούτυρο, χρειαζόμαστε 380 γραμμάρια. Στα cookies θα βάλουμε 2 ειδών ζάχαρη, κρυσταλλική, και θα βάλουμε και καστανή ζάχαρη, 150. Και τώρα θα τα χτυπήσουμε στο μίξερ. Θα πρέπει να γίνει μία αλία ζύμη. Όπως βλέπετε λιώνει πολύ γρήγορα, οπότε θα βάλουμε 2 αυγά, αλλά ένα-ένα. Λοιπόν, εδώ έχουμε ζυγίσει 600 γραμμάρια αλεύρι, έχουμε βάλει 20 γραμμάρια baking powder, 2 βανίλιες και θα τα προσθέσουμε στο μείγμα μας. Και θα προσθέσουμε και 300 γραμμάρια σοκολάτα. Μπορείτε να βάλετε ό,τι είδος θέλετε, εγώ προτιμώ την κουβερτούρα. Θα τα χτυπήσουμε. Η ζύμη μας χρειάζεται τουλάχιστον μισή ώρα στο ψυγείο, πρέπει να σφίξει, οπότε θα τη βάλουμε σε μία διαφάνεια, εδώ. Θα τη βάλουμε στο ψυγείο για μισή ώρα μέχρι να σφίξει. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Έχω βάλει στην κατάψυξη την πραλίνα, θα κάνουμε μπουένο και πραλίνα φουντουκιού. Έχουν σφίξει και τώρα η διαδικασία είναι σχετικά απλή. Φέρνουμε ένα μπαλάκι, κάνουμε έτσι, προσθέτουμε τη σοκολάτα και τοποθετούμε στο ταψί. Ωραία, είναι έτοιμα για να μπουν στο φούρνο. Θέλουν περίπου 10-15 λεπτά. Λοιπόν, εφόσον τα βγάλαμε από το φούρνο, θα συμπληρώσουμε με πραλίνα μπουένο και εδώ σοκολάτα. Μπορούμε να βάλουμε είτε μπισκότο είτε φουντούκι και εδώ το φουντούκι μας. Και τώρα θα τα κόψουμε στη μέση για να δούμε τι κάναμε. Μπουένο, σοκολάτα. Ωραία, τα μπισκότα μας, όπως και άλλα διάφορα γλυκά, θα μπορείτε να τα δοκιμάσετε στο κατάστημά μας. Το Letour βρίσκεται στη Μυτιλήνη, στα Λαδάδικα και Χίου 4.